Την αντίδραση της αντιπολίτευσης προκάλεσε το 8ο θέμα της ημερήσιας διάταξης του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Εμμανουήλ Παπά αναφορικά με τη δημιουργία και λειτουργία Δημοτικού Κοινωνικού Παντοπολείου στο Δήμο. Η εισηγήτρια του θέματος, Ελένη Κορδάκα, αρμόδια αντιδήμαρχος Διοίκησης και Οικονομικών, ανέφερε στην εισήγησή της τα ωφέλη του Κοινωνικού Παντοπολείου, λέγοντας πως ο σκοπός της δημιουργίας αυτής της δράσης είναι η καταπολέμηση της φτώχειας στους Δήμους και τις περιφέρειες της χώρας. Ξεκινάμε αυτή την προσπάθεια ως Δημοτική Αρχή και ο σχεδιασμός μας είναι σε επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Σήμερα είναι ένα πρώτο βήμα. Ο σχεδιασμός μας είναι σε επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο να φέρουμε ολοκληρωμένα έναν κανονισμό λειτουργίας και διαχείρισης του Κοινωνικού Παντοπολείου προς έγκριση, όπου μέσα θα αναφέρονται αναλυτικά και ο τόπος που θα είναι το Κοινωνικό Παντοπολείο και η οργάνωση και η λειτουργία του και οι προϋποθέσεις που αφορούν τους κατοίκους οι οποίοι θα μπορούν να παίρνουν τρόφιμα από εκεί. Είναι αντιφατική αυτή η κατάσταση που γίνεται στους Δήμους της χώρας, υποστήριξε στην τοποθέτησή του ο επικεφαλής της Λαϊκής Συσπήρωσης Στέργιος Νικητόπουλος, λέγοντας πως λόγω του Καλλικράτη οι Δήμοι προωθούν την πολιτική που δημιουργεί τη φτώχεια στους πολίτες και συμπλήρωσε πως η Δημοτική Αρχή βάζει πλάτη στην φτώχεια που δημιουργεί η πολιτική της χώρας και για τον λόγο αυτό δεν ψήφισε υπέρ της δημιουργίας του Κοινωνικού Παντοπολείου. Το να διατηρούμε να κάνουμε φιλανθρωπία στους φτωχούς ανθρώπους που δημιουργούμε εμείς οι ίδιοι, διατηρώντας αυτή την πολιτική, βάζοντας πλάτη αυτή την πολιτική, γιατί αυτό κάνει η Δημοτική Αρχή, είναι τελείως αντιφατικό. Και γι' αυτό το λόγο δεν θα το ψηφίσουμε. Βασικά η Δημοτική Αρχή δεν πρέπει να υπάρχει για να κάνει φιλανθρωπία, είναι για να λύνει προβλήματα και να μην προωθεί τουλάχιστον μια πολιτική εξαθλίωση. Για προεκλογικό τρίκ της Δημοτικής Αρχής έκανε λόγο από την πλευρά του ο Δημοτικός Σύμβουλος Αντιπολίτευσης Γιώργος Στόικος, υποστηρίζοντας μάλιστα πως ως Δημοτική Αρχή έχουν αργήσει να ξεκινήσουν τις διαδικασίες για τη δημιουργία του Κοινωνικού Παντοπολείου. Θα ήμασταν όλοι δίπλα σε αυτή την προσπάθεια, πραγματικά, εάν ξεκινούσε, όπως ήμασταν και στα υπόλοιπα και στην κοινωνική μέρημνα και σε όλες τις προσπάθειες που υπάρχει. Είμαστε πάντα δίπλα, αλλά όχι όμως 5 μήνες πριν τις εκλογές. Δεν θα προκαλέσουμε ακόμα και τον κόσμο για αυτή την ενέργειά μας. Εγώ προσωπικά είμαι αντίθετος για τη χρονική στιγμή που γίνεται το Κοινωνικό Παντοπολείο. Αμέσως μετά το λόγο πήρε ο Δήμαρχος Εμμανουήλ Παπά Βαγγέλης Καλαθάς, λέγοντας πως ως Δημοτική Αρχή παίρνουν αυτή την πρωτοβουλία για τη βοήθεια των πολιτών του Δήμου, ενώ απάντησε και στα όσα είπε ο Δημοτικός Σύμβουλος Αντιπολίτευσης ότι πρόκειται για προεκλογικό τρίκ της Δημοτικής Αρχής. Η οικονομική δυνατότητα της χώρας αλλά και του Δήμου ήταν σε τέτοια κατάσταση που δεν μας ενεθάρρυνε να ξεκινήσουμε τέτοια διαδικασία και σήμερα, βλέποντας να διωγγώνεται το πρόβλημα των απόρων συμπολιτών μας, οι οποίοι ψάχνουν ακόμα και μια οποιαδήποτε αρρωγή από τον Δήμο για να λύσουν τα βιοποριστικά τους προβλήματα, παίρνουμε την πρωτοβουλία. Πρέπει να βοηθήσουμε και η συμπολίτευση και η αντιπολίτευση στη λειτουργία του Κοινωνικού Παντοπολείου του Δήμου Εμμανουήλ Παπά, τόνισε με τη σειρά του ο Δημοτικός Σύμβουλος Μάκης Δίνας, συμπληρώνοντας πως οι μικροπολιτικές σε τέτοιου είδους δράσεις δεν χωράνε. Να βοηθήσουμε αυτό το Κοινωνικό Παντοπολείο με κάθε τρόπο. Είτε από μέρος της Δημοτικής Αρχής, είτε από την αντιπολίτευση. Να τα αφήσουμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, πώς μπορούμε να προσφέρουμε, ποιοι έχουν τη διάθεση, ποιοι έχουν την όρεξη. Όλα τα άλλα που ακούμε ότι προεκλογικά και όσοι έχουν την όρεξη να κατέβουν, θα κατέβουν. Ο Κοσμάκης βλέπει τι γίνεται στα 3,5 χρόνια, στα 4 που θα τελειώνει η θητεία του κάθε Δημοτικού Συμβουλίου. Θα πάρει τις αποφάσεις και θα κλέψει κάποιους άλλους οι οποίοι θα συνεχίσουν κάποιοι ώρες. Δεν θα είμαι απέναντι στη δημιουργία του Κοινωνικού Παντοπολείου στο Δήμο μας, είπε στην τοποθέτησή του ο ανεξάρτητος Δημοτικός Σύμβουλος Δαβίδης Σωτηρόπουλος, τονίζοντας μάλιστα πως η δημιουργία του Κοινωνικού Παντοπολείου θα έπρεπε να γινόταν νωρίτερα, γιατί η οικονομική δύσκολη κατάσταση που βιώνουν οι περισσότεροι Έλληνες ξεκίνησε χρόνια πριν και όχι σήμερα. Δεν θα είμαι απέναντι, αλλά σας λέω το εξής. Καλοπροαίρετη ήταν και η ερώτηση αν έπρεπε να γίνει πιο νωρίς. Από πολύ νωρίς, κάποιοι άνθρωποι που έχουν επαφή με τον κόσμο, πραγματική επαφή, βλέπουν κάποια ζητήματα που προκύπτουν. Πιστεύω ότι αν θέλουμε να είμαστε πραγματικά ως σώμα, ως δημοτική σύμβουλοι που πραγματικά νοιαζόμαστε για αυτά που συμβαίνουν στο Δήμο μας, θα πρέπει να πάρουμε μια σειρά από αποφάσεις γενναίες, πολύ πιο πριν. Το σαν πράξη, σαν γεγονός, δεν σας αρέσει.
Δεν μου άρεσε. Το αν πρέπει να γίνει σήμερα το διοικητικό όργανο, μπορεί να διαφωνώ. Θα γίνει το επόμενο. Για να βρεθεί και η μειοψηφία στην προετοιμασία να προβάλλει κάποια πρόσωπα. Αλλά τώρα να λέτε ότι αυτό είναι προεκλογικό σε 5, 3, 7, 13 που θα γίνουν εκλογές. Αυτά τα πράγματα είναι σοβαρά πράγματα. Πρέπει να αποσυρθεί το θέμα και να έρθει ολοκληρωμένη πρόταση με όλα τα στοιχεία για τη δημιουργία του κοινωνικού παντοπολίου. Υποστήριξε ο επικεφαλής της μείζωνος αντιπολίτευσης Βασίλης Κετσετζής. Καλό θα ήταν να κατατεθεί μια πρόταση όταν έχουμε και την απόλυτη πλειοψηφία του σώματος και εκεί να προβληματιστούμε όλοι όσον αφορά αυτό το γεγονός το οποίο θέλετε να φτιάξετε, το οποίο καταρχήν είμαστε θετικοί. Και εγώ προσωπικά είμαι θετικός. Αλλά ας μην ξεχνάμε και παραβλέπουμε τον παράδειγμα ότι κάθε μικρή κοινωνία του τόπου μας, κάθε μικρό χωριό έχει και τις δικές του ιδιαιτερότητες και κάπου εδώ θα πρέπει να συνθέσουμε όλες αυτές τις ιδιαιτερότητες και να δούμε πώς θα το κάνουμε. Διότι το κοινωνικό παντοπολείο στην έδρα του Δήμου ή στο Νέο Σκοπό ή στο Μεσοκόμο ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Εκείνο που πρέπει να κάνουμε σήμερα είναι να αποφασίσουμε την ίδρυση του κοινωνικού παντοπολίου. Ένα, και δεύτερον, την απόφαση να την ενδυναμώσουμε και με την βούλησή μας τα άτομα τα οποία θα κερδίσουν την διοικητική της εποπτεία. Αυτά τα δύο θεωρώ ότι μπορούμε να τα κάνουμε και κατά την άποψή μου κακώς τα αποφέρουμε.